Και θα καλέσω για να πάρουν τα βραβεία τους, που είναι πολλά, την κυρία Αγγέλη Παπαδημητρίου, το περίμενα, Head of Leadership and Culture της εταιρείας Lidl Κύπρου, τον κύριο Δημήτρη Δεμήρη, Head of Employer Branding, τον κύριο Χρήστο Παρναβέλα, Head of Employee Engagement, την κυρία Ιωάννα Νένου, υπεύθυνη γραφείου προσωπικού, την κυρία Βαλάντια Δανιήλ, HR Consultant, τον κύριο Γρηγόρη Σοφρονίου, Training Manager, την κυρία Βάνα Κοτσασαρλίδου, Employee Engagement Consultant, την κυρία Μαρία Θεοδοσίου και Μαρία Ανδρέου, Recruiting Consultants. Και έχουμε τις εξής κατηγορίες και βραβεύσεις. Κατηγορία Most Effective Recruitment Strategy Bronze Award για το Project The New Recruitment Strategy στην Lidl Κύπρου. Στην κατηγορία Best Change Management Strategy Initiative Silver Award για το Project Lidl CY Head of HR Region. Καλώς τους. Στην κατηγορία Best Team Building Program Silver Award για το Project Cooking Classes για το Team Lidl. Στην κατηγορία Best Workplace Diversity, Equity and Inclusion Strategy Initiative Silver Award για το Project Lidl Cyprus Building an Inclusive Culture Together. Στην κατηγορία Most Effective Recruitment Strategy Gold Award για το Project Κόσμος στη Lidl Κύπρου. Στην κατηγορία Best Employee Engagement Strategy Initiative Gold Award για το Project Employee Engagement Strategy στην Lidl Κύπρου. Στην κατηγορία Excellence in Workplace Wellbeing Gold Award για το Project Δημιουργία Δωματίου Θηλασμού στην Lidl Κύπρου και στην κατηγορία Best CSR Initiative with Employees Involvement Gold Award για το Project Δωμάτιο Θηλασμού από το Team Lidl για το Team Lidl. Καλησπέρα σας και από εμάς, από την ομάδα HR της Lidl Κύπρου. Τα βραβεία αυτά σήμερα μας δίνουν μεγάλη χαρά και μας κάνουν και πολύ περήφανους. Γιατί ό,τι κάνουμε στην Lidl Κύπρου και ό,τι κάνει η ομάδα του HR το κάνουμε με πολύ αγάπη και πολύ φροντίδα για τους ανθρώπους της. Και η αλήθεια είναι ότι τα βραβεία αυτά είναι και μια μικρή επιβεβαίωση για εμάς ότι τα κριτήρια με τα οποία καθοδηγούμαστε στην καθημερινότητά μας είναι σωστά. Γιατί τα κριτήριά μας είναι οι ανάγκες και τα θέλω των ανθρώπων μας και σε αυτούς χρωστάμε ότι είμαστε και ό,τι κάνουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ.